είμαστε Κατερίνα Χριστοφιλίδου. Καλησπέρα, Κατερίνα. Λέμε συχνά ότι οι θαλάσσιες μεταφορές μπορούν και πρέπει να γίνουν πιο φιλικές. Είναι εντυπωσιακό όμως να βλέπει κανείς ένα πραγματικό ηλιακό σκάφος, το οποίο ταξιδεύει με μόνη κινητήριο δύναμη τον ήλιο. Ακριβώς αυτό είναι το Solar Wave, είναι αυστριακής προέλευσης και αποδεικνύει πως θαλάσσιες μετακινήσεις μηδενικών ρήπων και μηδενικής κατανάλωσης ενέργειας βέβαια είναι εφικτές. Και ίσως θα έπρεπε να αποτελέσει σύλληψη όχι των Αυστριακών που δεν έχουν και ναυτική παράδοση, αλλά των Ελλήνων. Αν υπήρχε μία λέξη να το περιγράψει, μάλλον θα ήταν φωτοπλοϊκό. Επειδή αυτό το σκάφος κινείται χρησιμοποιώντας μόνο την ενέργεια του ηλίου. 65 τετραγωνικά μέτρα φωτοβολταϊκών στοιχείων τροφοδοτούν μπαταρίες οι οποίες μπορούν να αποθηκεύσουν αρκετή ενέργεια για 30 ώρες λειτουργίας των μηχανών, επιτρέποντας το σκάφος να ταξιδεύει ακόμα και το βράδυ. Το καταμαράν κινείται με δύο ηλεκτρικές μηχανές των 10 kW ή περίπου των 14 υπών. Μπορεί να φτάσει μέγιστη ταχύτητα έως 9 κόμμους, αλλά συνήθως ταξιδεύει με ταχύτητα 6 με 7 κόμμους, όσο πάει δηλαδή ένα συμβατικό ιστοπλοϊκό σκάφος. Σε αντίθεση όμως με τους συμβατικούς κινητήρες, δεν απαιτούν καθόλου συντήρηση. Το Solar Wave είναι δημιούργημα του Μικαέλ Κόλερ και της Χέι και Πάτζελτ, παντρεμένο ζευγάρι από την Αυστρία και πρώην ιστοπλόοι, οι οποίοι βαρέθηκαν να περιμένουν τον αέρα και αποφάσισαν να κατασκευάσουν ένα σκάφος που μπορούσε να εκμεταλλευτεί την πιο εγγυημένη δύναμη του ηλίου. Αυτή η δύναμη τους έφερε από τη Γερμανία μέχρι την Αθήνα, σε ένα ταξίδι που ξεκίνησε πριν από ένα χρόνο και θα τους είχε στοιχήσει περίπου 10.000 ευρώ παραπάνω εάν είχαν χρησιμοποιήσει ορυκτά καύσιμα. Έχουν σκοπό όμως να πάνε πολύ πιο μακριά. Our plans are to go around the world. Σκοπεύουμε να κάνουμε το γύρο του κόσμου. Να δείξουμε σε όλους ότι υπάρχει το σκάφος και ότι λειτουργεί και να τους προσκαλέσουμε να μας ακολουθήσουν. It's existing and we invite everybody to do it as we do. Σε αυτό το ταξίδι όμως δεν θα στερηθούν καμία από τις ανέσεις της σύγχρονης ζωής, αφού έχουν πάντα άφθονη ενέργεια για το ψυγείο, το πλυντήριο, το μαγείρεμα, τους υπολογιστές και για μια μονάδα αφαλάτωσης. Ωστόσο, σύμφωνα με τους κατασκευαστές του, το ηλιακό καταμαράν δεν κοστίζει παραπάνω από ένα σημαντικό. Αυτό ακριβώς το project εδώ δείχνει αυτό το πράγμα, ότι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας όπως είναι η ηλιακή ενέργεια και είναι εφαρμόσιμες αλλά και είναι οικονομικά πλέον αποδοτικές να εφαρμόζονται και σε οικιακή χρήση αλλά και για σκάφη αναψυχής. Μέχρι την Κυριακή το πρωί θα παραμείνει το Solar Wave στη μαρίνα του Φλίσβου. Μετά όμως θα συνεχίσει το ταξίδι του όπου το πάει ο ήλιος.